Τι αυτό, η αγάπη αυτή εδώ αγάπη. Λοιπόν, θα δοκιμάσω. Γιατί είναι ανοιχτή? Γιατί έχεις ανοίξει? Ναι, την κρατάω. Α, Λοιπόν, άλλα αυτά. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε εγώ τη ροζ που είναι η μόνη που δεν έχω δοκιμάσει. Με τι γεύση είναι όμως η ροζ? Είναι με strawberry, δηλαδή με φράουλα, εσένα είναι με blueberry και εμένα είναι με grapefruit. Και τι πρέπει να κάνουμε? Μαύρα. Το challenge είναι όποιος μπορεί να την κρατήσει πιο πολύ στο στόμα του. Πάμε. Περίμενα αγάπη. Είναι οι μόνες που δεν έχουμε δοκιμάσει. Ναι. Γι' αυτό πάμε. One. Περίμενα να την κάνουμε. Ναι, αλλά τι είναι αυτές, είναι ξινές? Ναι. Είναι πάρα πολύ ξινές. Είναι αυτές εδώ που ναι, είναι αυτές εδώ που λέγονται Sour Madness Crush. Α, εμένα είναι σπασμένη στη μέση. Δεν πειράζει, φάτε την όλη. Να βάλει Αλήθεια. Όχι, όλοι θα Όχι, την βάλεις. όλοι. Λοιπόν, 1, 2, 3, go. Ω, μαλάκα. Εμένα είναι ωραία. Εμένα είναι ωραία. Η μπλε είναι ωραία. Εμένα είναι ωραία. Η μπλε, Βατόμουρο. blueberry λέμε ρε. Α, Όχι, raspberry, τι, όχι blueberry. Εμένα είναι Αυτή που ωραία. έβαγες εσύ τώρα, είναι πιο ξινή από αυτή που τρώω εγώ τώρα. ναι. Έτσι μου φάνηκε, πριν δεν μπορούσα, τώρα αυτό το αντέχω. Αυτή είναι η πιο ωραία η ροζ. Μόνο αυτή δεν έχουμε δοκιμάσει. Τι είναι, grapefruit. Αυτό το περίμενα πιο ξινό. Είναι. Φάει και τη ροζ. Τώρα έφαγα την άλλη. Και Στην αρχή είναι. Και εσύ δοκίμασε ροζ. Εγώ τις έχω δοκιμάσει όλες. Έλα. Εσύ ροζα. Α. Μαλάκα τρόμαξα, αυτοκτόνησε το κινητό.